Εδεσιμολογιότατε, κύριε Βουλευτά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Αντιδήμαρχε, αξιότιμες και στεβαστές αρχές. Με χαρά βλέπω τον κύριο Βόσδου, που χαίρομαι που το βλέπω εδώ μαζί μας και χαίρομαι για την προσφορά του στον Ερυθρό Σταυρό. Κύριε Πρόεδρε του Αριστοτέλη, προσφέρετε τόσα. Κύριε Πρόεδρε του Περιφερειακού Παρατήματος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού Φλόρινας, κυρίες και κύριοι, ο εθελοντισμός είναι μια κοινωνική δραστηριότητα πολύ συζητημένη στις μέρες μας, που αποκτά ολοένα και μεγαλύτερη θέση στην κοινωνία. Είναι, θα λέγαμε, ένα κίνημα με πολυσχηρή δραστηριότητα. Η ανθρωπότητα μπορεί να περνάει από πολλά πολιτικά και κοινωνικά στάδια. Από πολλά πολιτικά κινήματα και κοσμοθεωρίες, πάντα όμως ξαναγυρίζει στην πεμπτουσία της ανθρώπινης δράσης, στην παρανθρώπινη αξία στον εθελοντισμό. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, με την εθελοντική διαχρονική αλληλέγγυα προσφορά του, αφοσιωμένος στην ανακούφιση των συνανθρώπων μας, που αποτελεί τη βάση της ύπαρξής του, κάνει το όραμα πραγματικότητα για μια κοινωνία πιο ανθρώπινη και με λιγότερα προβλήματα. Δεν ξεχωρίζει εθνική προέλευση, θρησκεία, φύλο, κοινωνική και οικονομική κατάσταση. Προσπαθεί να μπλύνει τις κοινωνικές αντιθέσεις και να αντιμετωπίσει τα προβλήματα από τα απλά και τα καθημερινά μέχρι τις μεγάλες κρίσεις. Με το έργο σας παρακάμπτετε το ατομικό συμφέρον και την προσωπική προβολή, προκειμένου να πετύχετε το συλλογικό όφελος. Στην εποχή μας που τη χαρακτηρίζει το θέαμα και η απόκτηση υλικών αγαθών, όπου η τεχνολογία αποξενώνει τους ανθρώπους, ακόμα και μέσα στην ίδια την οικογένεια, που βαθαίνουν οι ανισότητες ανάμεσα στις κοινωνίες, αλλά και μεταξύ των πολιτών, ανάμεσα στους έχοντες και κατέχοντες και σε αυτούς που επιβιώνουν, ο εθελοντισμός δίνει μια νέα διάσταση και ανοίγει νέους δρόμους. Είναι η εναλλακτική πρόταση για την αντιμετώπιση των προβλημάτων που πλήττουν τους συνανθρώπους μας. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός είναι η γνήσια και μακρόχρονη έκφραση της κοινωνικής αλληλεγγύης, γι' αυτό και δεν είναι τυχαία η αγάπη, η εκτίμηση και ο σεβασμός της κοινωνίας μας στο έργο του. Οι εθελοντές του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, όλοι εσείς που βρίσκεστε σήμερα εδώ, αλλά και αυτοί που για τους δικούς τους λόγους λείπουν, δείχνετε το στόχο στον καθένα μας ότι ο εθελοντισμός είναι στάση ζωής. Δίνετε το παράδειγμα ότι μπορούμε με συλλογική ευθύνη να βοηθήσουμε την πολιτεία εκεί όπου αυτή δεν μπορεί. Φωνάζετε στον καθένα μας ότι η έκφραση της κοινωνίας μπορεί να είναι η έμπρακτη προσφορά, δίνετε την ελπίδα ότι μπορούμε να ανακουφίσουμε τους συνανθρώπους μας από τα δεινά της καθημερινότητας. Και εδώ δεν μπορώ να μην αναφερθώ στον εκλεκτό συμπολίτη μας και πρόεδρο του Περιφερειακού Παρατήματος του Ερυθρού Σταυρού στην Φλόρινα, τον θεολόγο Δημήτριο Ρίζο, που συντονίζει όλο αυτό το έργο και μέσα από την επιστημονική, την επαγγελματική και κοινωνική του δράση, κάνει πράξη το αγαπάτε αλλήλους. Ως Δήμαρχος και ως άνθρωπος με πεποίθηση και με συνείδηση ότι η δράση σας είναι αποστολή και λειτουργήμα, προσφέροντας καθημερινά ένα κομμάτι από τον εαυτό σας στον άνθρωπό μας, στον άνθρωπο της διπλανής μας πόρτας, στον ανήμπορο και τον πάσχοντα, σας οφείλω ένα ειλικρινές ευχαριστώ. Μια προσφορά χωρίς τυμπανοπρουσίες και δημόσια ευχαριστώ, χωρίς προβολή και θεατρινισμούς, αλλά με πίστη και αφοσίωση στο καθήκον της αλληλεγγύης, με προσωπικές θυσίες και νοικιοτέλεια. Σας αξίζει κάθε τιμή και αναγνώριση του έργου σας. Σας ευχαριστώ πολύ όλους.